Φίλες και φίλοι, καθώς χαιρετάει εδώ το παλικάρι, είσαι ο... Το όνομα, το όνομα! Ευγένιο. Ο Ευγένιος. Καλησπέρα από τη Νέα Φιλαδέλφια, καλησπέρα από την Αγκαστοφιά μας, καλησπέρα από την Οδό Καπαδοκίας, όπου εγώ την κάμερά μου σήμερα 12 Ιουνίου 2020 ήρθα για ένα δεκάλεπτο να κινηματογραφήσω την Αγκαστοφιά μας, το παλάτι μας, την κηπεδάρα μας. Έχουν μπει, παιδιά, όπως είπαμε και στο χθεσινό βίντεο, 9 στοιχεία κάθετα, 9 βάσεις και σήμερα τοποθετείται η δέκατη, έχει στηθεί, είναι δεμένη, εννοώ δηλαδή έχουν γίνει τρύπες στο μπετόν, έτσι ώστε να κάτσει καλά. Ο μακαράς, τροχαλία και ό,τι άλλο λέτε εσείς που γνωρίζετε από κατασκευές, είναι αυτό, είναι στη θέση του, βοηθάει την κατασκευή. Θα βγάλω το κινητό για να κάνω τις δύο αφιερωσούλες της ημέρας, είναι σημαντικές για μένανε. Καθώς αγναντεύουμε την κηπεδάρα μας. Ο διαγωνισμός, παιδιά, τρέχει και θα τρέχει μέχρι και την επόμενη Κυριακή που θα γίνει κλήρωση με το φίλο δωρητή του σκαλιστού πανέμορφου δικέφαλου που έχει πάνω του το δικέφαλο. Το πρώτο βίντεο, παιδιά, είναι αφιερωμένο στο φίλο μου τον Δημήτρη το Λεμονή. Θα σας το γράψω από αυτολεξί. Γεια σου, φίλε μου Γιώργο, θέλω μια χάρη στο βίντεό σου του Σαββάτου να είναι αφιερωμένο από τον Δημήτρη από τη Σκύρο, στους Κώστα Γιάννη Χριστόφορο, Κώστα, Λάκη, Βαγγέλη, Μαρία, στο νεογέννητο αγοράκι τους, στο Γιώργο Σταμάτη, Μανώλη Οδυσσέα και τον Ορέστη που είναι την ΚΑΕΚ. Ευχαριστώ πολύ, τι ευχαριστείς ρε Αϊτέ, υποχρέωσή μου είναι να σας επιστρέφω τη χαρά. Και τώρα που πάει για το διαγωνισμό, παιδιά, ορμόμενος από έναν φίλο που έστελνε πάρα πολλά μηνύματα, σας είπα να γράφετε σε κάθε βίντεό μου από ένα σχόλιο. Γιώργο, θέλω να συμμετάσχω στο διαγωνισμό. Μάλλον παραδρομή το έγραψα εγώ λάθος. Όχι να γράψετε 12 σχόλια, 15 σχόλια σε ένα βίντεο. Ένα σχολιάκι σε κάθε βίντεο αρκεί, παιδιά. Έτσι ώστε να παίρνετε πιο πολλές πιθανότητες να νικήσετε στο διαγωνισμό. Αφού του πανέμορφου που είδατε όλοι στο Facebook μου, στο Facebook Γιώργος Γκίκας ή George Γκίκας, που το ανάρτησα σήμερα στο Facebook. Έχουμε βάλει 10 στοιχείο αυτό. Βλέπω 2, 3, 4, 5, 6 και άλλα 6 στοιχεία. Γύρω στα 16 στοιχεία θα κλείσουν όλα αυτά τα 35 με 40 μέτρα της γωνίας των τομέων 8 και 9. Πάμε στο δεύτερο μηνυματάκι. Στο φίλο μου, εχθές που αφιέρωσα και είπα στο βαπτιστήρι του, τον Κωνσταντίνο, δεν είπα το όνομα του φίλου, στο Βαγγέλη το Μούτρικα. Βαγγέλη μου, συγγνώμη, έκανα λάθος, με διόρθωσες και σήμερα στο φίλο μου το Βαγγέλη το Μούτρικα, αφιερωμένο το βιντεάκι. Φυσικά στο φίλο μου το Βαγγέλη στην Κομωτινή, τον Αϊκάρχη. Και φυσικά κλείνω από Καναδά μεριά, και το φίλο μου τον Χρήστο τον Νεβοίδη, έμενε στη Νέα Ιωνία, πήγε στην Ξενιτιά, στον Καναδά, ωραίο το ελληνικό κράτος, διώκνει τα παιδιά του, και στα πιτσιρίκια του, μου λέει, άρε Γιώργο, πού με πας καθημερινός, πάμε και αφιερώσεις, ο μεγάλος μου ο γιος 15 ετών είναι ο Νικόλαος, ο μικρός μου ο γιος είναι 12 ετών ο Κωνσταντίνος και η μικρή μου η κόρη η Κατερίνα είναι 12 χρονών και είναι διδυμάκια. Κωνσταντίνος και Κατερίνα διδυμάκια. Και εσείς τρίτε, φίλε μου, όπως και εγώ, και θα πω και τούτο, παιδιά, λόγω της τεχνίας, τι μου ήρθε στη μυαλό τώρα. Κοιτάτε να δείτε, εγώ σαν τρίτεχνος, είμαι δημόσιος υπάλληλος και εγώ και η γυναίκα μου, διδασκάλα, ξέρετε. Επειδή δεν παίρνουμε πολλά χρήματα, το κράτος μας επιδοτεί, επειδή είμαστε τρίτεχνοι, με ένα όριο γύρω σε 19.000 με 20.000, να μην το ξεπερνάμε, ένα επίδομα της τάξης των 1.000-1.200 ευρώ. Αν αυτό το πηδήξω λίγο, πώς να σας το πω, το οικογενειακό μου μέρισμα, πάει δηλαδή 100-200 ευρώ παραπάνω, χάνω
το επίδομα των 1.200 ευρώ. Είμαι τόσο χαζός που να θέλω να βγάζω λεφτά από το YouTube και τα μπλουζάκια για να με πιάσει η εφορία και να μου πει μαγκά, δεν έχει επίδομα. Δηλαδή, πάω να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας, ρε παιδιά. Αλλά εγώ εδώ θα τα καταμαρτύρω όλα τα προσωπικά μου, γιατί είμαι και φανερός ποιος είμαι, σαν Γιώργος Γκίκας, και το πρόσωπό μου και ότι είμαι ένιστολος και τα πάντα και τα πάντα. Και παρακαλώ θερμά, επειδή είδατε, ρε παιδιά, τα επεισόδια που γίνανε με τον Παναθηναϊκό. Ήταν λυπηρά, ρε παιδιά. Ο άνθρωπος, ο Γιαννακόπουλος, είναι βάζελος. Παναθηναϊκάκιας. Παναθηναϊκός. Όχι αέξης. Δεν πάει να πει ότι θα του το μισούμε και θα πάμε να του βγάλουμε το μάτι. Και να τα τρώει από τους ίσους τους φιλάθλους και οπαδούς. Και είδατε, παιδιά, πόσα αγανάκτηση είχε που είπε «Μαμώ τον Παναθηναϊκό μου». Έτσι είπε. Φανταστείτε πού τον φτάσανε τον άνθρωπο. Όλα με το διάλογο, ρε παιδιά. Έχετε κάτι μαζί μου. Έλα εδώ, ρε Κώστα, Παύλο, Νίκο, Χρήστο, Θάνο. Εδώ, διάλογο. Γιώργο, έχουμε ακούσει αυτό και αυτό. Μας τα πει ένας δικηγόρος στη Ρόδο. Ένας δικηγόρος, μάλλον στο Βόλο, ότι παίρνει 2.000. Είναι αλήθεια. Να σε πάω κατευθείαν στο λογαριασμό μου να τα δεις. Μην ακούτε ψέματα, ρε πιτσιρικάδες μου. Και είμαι καλύτερης ηλικίας. Είναι δε μαζίλιας και μόνο. Θα στο λέω από την καρδούλα μου. Σας ορκίζομαι στον πατέρα μου, το συγχωρεμένο. Αν κονόμαγα θα το ξέρω ο πρόεδρος. Και θα μου τράβα και το αυτί. Θα με κλώτσαγε. Εγώ έχω φτάσει 15.000 αγνούς φίλους αεξίδες που με βλέπετε καθημερινά και έχω τώρα μια υποχρέωση απέναντί σας. Δηλαδή ότι πραγματικά είμαι το καλό παιδί που βλέπετε ότι πρέπει να είμαι. Να τα τονίσω και αυτά. Και ας γίνομαι κουραστικός. Όσοι δεν θέλουν να μην με βλέπουν, ρε παιδιά, να κάνουν το mute. Έμαθα και το mute. Να χαμηλώνουν τη φωνή. Έργα εκάρα ζήκνω. 10 λέμε πλαίσια, 16 θα πάμε. Μέσα στην επόμενη εβδομάδα μπαίνει ο Κερανός για τα παιδιά που με ρωτήσανε, Γιώργο, θα είναι σκαλοσκές εδώ πέρα όταν μπαίνει ο Κερανός. Ναι, οι σκαλοσκές θα παραμείνουν και ο Κερανός θα τα βάζει από μέσα. Το μόνο που δεν ξέρω είναι για τους φεγγίτες μας ποια εταιρεία θα τα πάρει και ποιο θα προκριθεί. Λοιπόν, με αυτά πάω τώρα στους Γερανούς μας, εδώ με το μεγάλο τον Κώστα τον Βουτσά και την Original, την Αγνή Φωνή της ΑΕΚ και με τον Κώστα τον Βουτσά που ακόμα εδώ πέρα η Ερμόνασα. Δεν έβαλε μια σημαία, γιατί την ερμόνασα. Βάλε μια σημαία και στον άλλο τον Κερανό. Πάω, παιδιά, τα ρατσάτα για να ολοκληρώσω το πάσο του σημερινού βίντεο. Πάμε, φίλες και φίλοι, από τα ψηλά πλέον ηλίψης, από την ευλογημένη ταράτσα του κύριου Γιάννη, που τον ευχαριστώ για ακόμα μια φορά, που μου επιτρέπει την είσοδό μου για να έχουμε αυτά τα εκπληκτικά και μοναδικά αποκλειστικά πλάνα, καθώς ο Κερανός, ο Λάμπρος, ο Κωνσταντάρας, κάνει κίνηση. Κρατάει τον Ιμάντα, πάει να πάρει είτε τσέρκια είτε ξύλα. Πάμε σιγά σιγά να σας τα αποκαλύψω όλα. Επαναλαμβάνω, σήμερα είναι Παρασκευή 12 του Ιούνιου του 20. Να έχετε όλοι ένα ευλογημένο τρίμερο. Να κάνετε τα μπανάκια σας. Να περάσετε όμορφα με τις οικογένειές σας. Στο σημείο αυτό, επειδή το ξέχασα όταν ήμουν κάτω, σχετικά με το θέμα του Γιαννακόπουλου, θα ήθελα τη γνώμη σας, παιδιά. Καθώς θα γράφετε, Γιώργο, θέλω να συμμετάσχω στην κλήρωση για το δικέφαλο ητό. Ποια είναι η γνώμη σας ενός ανθρώπου που οι γονείς του, ο μπαμπάς του και ο θείος του, επί 50 έτη, από το 72 άκουσα τον Σωτήρη Σωτηρακόπουλο να λέει ότι έβαζε λεφτά από όταν το ποδόσφαιρο ήταν αεραστεχνικό. Για μια μεταγραφή μου, άκουσα το 72 που τον ήθελε και η ΑΕΚ και έδωσε 10 εκατομμύρια. Θέλω τη γνώμη του απλού ΑΕΚΤΖΙ, του απλού Παναθηναϊκού που με βλέπει, του απλού Ολυμπιακού που με βλέπει, γιατί ξέρω, παιδιά, το κανάλι το βλέπετε όλες οι ομάδες. Είναι ανοιχτό σε όλο τον κόσμο. Δεν προκαλώ κανέναν, ναι, πιστεύω. Αν το έκανα, ήταν χωρίς τη θέλησή μου και ζητάω ταπεινά συγγνώμη. Πάμε να δούμε τι σηκώνει τώρα, να βάλουμε το γυάλι. Σίδερα είναι αυτά, ναι, σίδερα είναι. Καθώς ο Ηλίας ο Ατματζίδης, λέω. Φίλες και φίλοι, συνέχεια στη λήψη, είχα σταματήσει για λίγο. Δεν έχουμε να κάνει κίνηση ο Κώστας ο Βουτσάς. Βλέπουμε, παιδιά, τον Ηλία τον Ατματζίδη. Έναν από τους τρεις κορυφαίους πορτιέρο της ΑΕΚΑΡΑΣ στην εκατοντάχρονη σε 4 έτη διαδρομή της.
Και παιδιά, επειδή τον ζήσαμε και σαν άνθρωποι εμείς της ηλικίας του Ηλία, οι πενηντάριδες, θέλω να αξιολογηθώ ότι είναι ένα από τα καλύτερα παιδιά που έχω γνωρίσει από ποδοσφαιριστές. Τώρα το έχει γυρίσει ο Ηλίας μας με μια επιχειρηματική προσπάθεια που κάνει και πρέπει να το στηρίξουμε όλοι. Έχει ανοίξει το μαγαζί απέναντι από του Σίμου, του οριτζιναλίστα του Σίμου, το Προπατζίδικο, ακριβώς απέναντι το μαγαζί που λέγεται Yellow Beetle, κίτρινο σκαθάρι. Όσοι παιδιά έρχεστε Φιλαδέλφια, έτσι, να τιμήσουμε το μαγαζί του Λιάκουρα. Πολλοί φίλοι παοξίδες που με βλέπετε θα λέτε ότι ο Ηλίας, επειδή είναι από την Κοζάνη και τα λοιπά, ήταν ΠΑΟΚ. Είχα απορία και τον έπιασα μια μέρα, από τις πολλές που τον έχω πιάσει τον Ηλία, έχει βαρεθεί. Και του λέω, Λιάκουρα, θέλω να μου πείστε ακριβώς, ισχύει ότι σε πάω. Εν τιμή του λόγου, στη στολή που φορώ, μου λέει, δεν υπάρχει περίπτωση, είμαι την ΚΑΕΚ. Και του λέω, μετά το άλλο, το απίστευτο, παιδιά, στο τελικό που ήμουν μέσα, με τον Παναθηναϊκό, που έκασε το πέναλτι του Ποντρίου του Καλατζή και ήρθε μετά κατευθείαν, εγώ ήμουν προς το κέντρο της κερκίδας και πήγε προς τους οριτζιναλίστες. Του λέω, δεν φοβήθηκες, μη τρυπηθείς. Μου λέει, εκείνη τη στιγμή δεν καταλάβαινα τίποτα. Ήταν τόσο η χαρά μου που έβαλα τον γκολ και πήραμε το κύπελο. Έτσι είναι, παιδιά. Αυτά τα πικάντικα, τα ωραία αξίζουν στη ζωή. Τα όμορφα, έτσι. Όχι αυτά που γίνανε, παιδιά, προχθές νομίζω, στο σπίτι του κυρίου Γιαννακόπουλου, του Προέδρου του Ερασιτέχνη του Παναθηναϊκού, που δεν ξέρω αν το ήθελε και το είπε, είπε «Μαμό τον Παναθηναϊκό μου». Για να φτάσει εκεί ο άνθρωπος, παιδιά, καταλαβαίνετε που έχει φτάσει στα όρια του άνθρωπος. Είμαι αντίπαλος του, αλλά μόνο αντίπαλος στις ομάδες. Ίσως και σε κόμματα, ίσως και... αλλά αυτά, παιδιά, δεν τα προτεύονται. Έτσι. Θέλω τη γνώμη σας, σαν σχόλιο, για την κίνηση αυτή των Παναθηναϊκών. Αν ήταν σωστή, επειδή ο πρόεδρος που έχει ρίξει τόσα πολλά εκατομμύρια σε μια ομάδα, ασχέτου ομάδας, αντιμετωπίστηκε έτσι. Εγώ, επειδή ο δικός μου πρόεδρος και επειδή αυτό μας μέλει εμένα και μας νοιάζει εμάς, τους αεξίδες, το τι πράττει η δικιά μας η διοίκηση, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Μελισανίδη, στο Δημήτρη, στο Γιώργο, στον Ιάκωβο και τους είναι αυτό, όπως είναι ο τεράστιος ο Νίκος ο Στράτος, που κρατάει με νύχια και με δόντια, παρά το προχωρημένο της ηλικίας του, προχωρημένο, 70 χρονών είναι άνθρωπος, να ζήσει 100 χρόνια και παραπάνω, τόσο δυναμικά τα χέρια της δικέφαλος, της δικέφαλος, όχι του δικέφαλου, τον δικέφαλο τον κρατάμε όλοι εμείς οι αεξίδες ψηλά, ανεξαρτήτου διοίκησης, καθώς έχει σταματήσει εδώ το σύστημα με τις... τα σίδερα, τι είναι, τα σίδερα. Συνεχίζω τη λήψη. Θα πάω σε λίγο και στην υποδοποίηση για να κλείσω και αυτό το σημερινό βιντεάκι που θεωρώ θα το απολαύσετε όλοι. Εκεί κατεβαίνει ό,τι κατέβαζε ο Γερανός ο Λάμπρος ο Κωνσταντάρας. Πολλοί μου λέτε να προσέχω εκεί πέρα, μην με πάρει ο αέρας. Όχι παιδιά, είμαι 85 κιλά, έξω λάθος φοράω, μια χαρά είμαι. Ο Λιάκουρας επιτηρητής, δυναμικός. Λοιπόν παιδιά, με αυτά είδατε πάνω κάτω πώς είναι ο τομέας δεκατία, τρακάρισμα έγινε εδώ. Πάμε να δούμε και ευχαριστώ πάρα πολύ, να το τονίσω αυτό παιδιά, τον... το Θάνο τον Ταφ, έτσι που ανάρτησε τόσο στο Facebook του όσο και στο YouTube ότι όλα αυτά που έγιναν μεταξύ ημών, εμένα και του ιδίου, ήταν ένα θέμα παραξήγησης. Έτσι θέλω παιδιά και εσείς που με κατηγορείτε ότι κονομάω και από το κανάλι και από τα μπλουζάκια να έρθετε προς συνάντησή μου μόνο να τα πούμε από κοντά, όπως ήρθε και ο Μόνκεϊ, ο φίλος ο Σταύρος και μιλήσαμε ευγενέστατα, μου είπε το παράπονό του, του απάντησα και πιστεύω καλά κατάλαβε ο άνθρωπος. Θέλω ένας-ένας, όσοι με έχετε έστω στο άκτη, έτσι στο ντουφέκι σας, να έρθετε προς συνάντησή μου, να πιούμε ένα καφεδάκι, μια πυρίτσα, ό,τι γουστάρετε, να τα βρούμε ρε παιδιά. Αδέλφια, είμαστε αεξίδες.
Είναι δυνατόν να μαλώνουμε αεξίδες μεταξύ μας? Ξέρετε ότι έχω ένα πρόβλημα με ένα συγκεκριμένο και μόνο άτομο, το οποίο έχει λάθος για μένα. Μη σας παρασύρει. Εγώ δεν έχω τίποτα με εσάς. Ούτε με οργανώσεις, ούτε με κόμματα, τίποτα. Θέλω όλοι να είμαστε αγαπημένοι. Το έχουμε. Το καταφέρνουμε αυτό. Να είμαστε μαγκασμένοι, να βγούμε όλοι ρε παιδιά με την υγεία μας σε αυτή την παλατάρα που βλέπουμε απέναντί μας, σε αυτό το κόσμημα που ονειρεύτηκε, πραγματώνει, φτιάχνει ο Τιτάνας Μελισανίδης. Ο Μανώλης μου λέει συνέχεια, από πάνω του Τιτάνα, πολύ τον κλείφεις. Μου λέει ο γιος μου τώρα, έτσι. Τι λέω, Μανώλη, είναι. Αυτός μου, δεν μπορώ να είμαι ψεύτικος ρε παιδιά. Μου βγαίνει. Το θεωρώ Τιτάνα. Σας έχω ξαναπεί τα τρία κολοσσία ονόματα που είναι συν αυτό. Παπάς, Νοτιάς και ο άλλος μου το θυμάω συνέχεια, Κανελόπουλος, που βάλανε και αυτοί κάποια μύδια, είχαν πει, μάγκες εμείς δεν μπορούμε να χώνουμε λεφτά και να πάνε σε τρύπα χωρίς πάτο. Μόνο Μελισσά μπορεί να κάνει το γήπεδο. Το παλικάρι πάνω, παιδιά, βλέπετε, έχει πιάσει γιόπανα ασφαλτόπανα, έτσι ώστε να αντίσει, πρέπει να είναι φενιζόλ. Φενιζόλ νομίζω, είναι γιατί είναι χοντρά. Για να αντίσει εκεί την τεράστια κολόνα κτλ. Πιθανολογώ, παιδιά, αυτά τα κάτω, πιθανολογώ πάντα, ότι θα μπουν τούβλα. Και θα είναι μια μαγεία, παιδιά, να βλέπετε το τούβλο, έτσι, με το διαφορετικό το χρώμα, με το κίτρινο, που θα είναι η πρόσωψη του κηπέδου, τι ωραία αντίθεση θα κάνει. Συνεχίζω, παιδιά, γιατί μακρηγορώ, αλλά μου αρέσει να μακρηγορώ. Κάτσε πιο πολλά λεφτά, Παναγία μου. Αυτά ακούει η Κυραντίνα και λέει, ρε, ένας λέει, στο Facebook, λέει, ένας σε κατηγορεί, σου λέει μάλλον ότι βγάζει 2.000. Φέρε μου τα ρε, 2.000 ευρώ το μήνα και μαύρα, φέρ τα μου ρε. Παιδιά, εντάξει, από τα 3 ευρώ, δηλαδή ταβάνι 100 το μήνα, άντε 120 το μήνα, έτσι ούτε για τα τσιγάρα μου δηλαδή, να φτάσει ο άλλος και να λέει ότι παίρνω 2.000, εντάξει, την αγάπη μου να έχει, αλλά να μην λέει ψέματα. Παιδιά, για λίγο υπογειοποίηση, όπα, τι κάνουν, κολόνα είναι. Συγγνώμη παιδιά, θα φέρω τον άλλο φακό γιατί δεν βλέπω, είμαι στραβός, δεν έφερα τα γυαλιά, θα φέρω τον άλλο φακό. Στον αέρα μίλαγα παιδιά για ένα τρίλεπτο και γέλαγα μεταξύ μας. Μόνος μου. Είναι δυνατόν. Έλεγα για τον Ανέστο Βλάχο ότι αυτό το Mega XG και καλή του ώρα που να βρίσκεται, ότι αυτό που βλέπουμε κάτω ξαπλωμένο δεν είναι κολόνα, είναι η Χωάνη με τις σωλήνες και την πρέσα βλέπουμε πίσω που εγώ χωρίς γυαλιά δεν... Τα ξεγόριζα. Γι' αυτό γελάω. Γιατί είναι συνέχεια τις προηγούμενες σκέψεις μου όταν μίλαγα και δεν έγραφε η κάμερα. Υπάρχει βέβαια και ο Γερανός που σηκώνει το δεκάμετρο, θα έλεγα, σύστημα αυτό. Χωάνι και σωλήνες. Το έχει πάει προς τη μεριά της Βρυτάνια. Έτσι, το Σεριανάει, πέρα δόθε. Καταλαβαίνετε, εμείς οι άντρες τη Σεριανάμε πέρα δόθε. Έτσι να λέμε και κανένα χαζούλικο ρε παιδιά, έτσι να διασκεδάζουμε. Σας έχω ξαναπεί, έρχομαι με το χαμόγελο, να φεύγω με το χαμόγελο. Δεν έχω να χωρίσω τίποτα με τα 20, 100, 200, 300, 1000 άτομα, 10.000 άτομα, 1 εκατομμύριο αεξίδες. Δεν έχω να χωρίσω τίποτα. Θέλω μόνο να με αγαπάει ο κόσμος. Είναι κακό να ζητάω μόνο την αγάπη σας. Μου λέτε Γιώργο, γίνεσαι κουραστικό σε γραφή και γραφή. Σας είπα και πάλι, όσο και να γραφτείτε και 1 εκατομμύριο να γραφτείτε στο κανάλι, πάλι δεν θα χέσω το κανάλι. Γιατί παίζουν ελληνικές διαφημίσεις. Αν ήμουν στην Αμερική, να κονόμαγα. Εγώ απλώς ζητάω την εγγραφή σας να παίρνω πόντους ηθικά στην καρδιά μου. Ότι ναι, ρε, αυτό που κάνω το βλέπει κι άλλος κόσμος. Και με γουστάρει και με παρακολουθεί. Μόνο αυτό ρε, παιδιά. Εν τιμή του λόγου, στο Θεό που με κοιτάει, θα ελπίζομαι. Να μην μου ξανασηκωθεί άμα λέω ψέματα. Τι άλλο να σας πω για να με πιστέψετε. Εσείς οι ορισμένοι που ξέρω ότι είστε και πολλοί και δεν με πάτε. Μπορεί να με πάτε επειδή δεν έχω ωραίο στόμα, ρε παιδιά, ωραίο πρόσωπο. Τι να κάνουμε, πήγα 50, γεράσαμε, έχουμε καραφλούλης. Τι να κάνουμε. Αλλά προέχει για όλες μας, ρε παιδιά, η αξιοπρέπεια και η οικογένεια. Μην μου θίγετε την αξιοπρέπεια, δεν σας πείραξα ποτέ, δεν σας πείτε σας να σας πω, δώστε μου δανεικά. Ή πάρτε μπλουζάκι με το μαχαίρι στο λαιμό, που τα βγάζει άλλος άνθρωπος. Είτε στο κανάλι μου με το μαχαίρι στο λαιμό. Απλώς σας λέω, παιδιά, όποιος γουστάρει, μπαίνει στο κανάλι μου και κάνει εγγραφή. Να με στηρίξει ηθικά, όχι οικονομικά. Θεωρώ ότι ήμουν και σήμερα αποκαλυπτικός, τόσο στα προσωπικά μου που θέλω να τα μοιράζομαι μαζί σας, γιατί τόσος κόσμος που με βλέπει, θέλω να με νιώσετε φίλος σας, όταν θα με γνωρίσετε και από κοντά θα δείτε ότι είμαι ακόμα καλύτερος. Και αυτό μου το έχουν πει πάρα πολλοί άνθρωποι, ότι που με γνωρίσαν ερχόμενοι από επαρχία, είτε από συνοικίες μακρινές της Φιλαδέλφειας. Γιώργο, πραγματικά ήσουν όπως τα έλεγες και παραπάνω από ό,τι τα έλεγες.
Έτσι, μόνο παιδιά ιδανικά μου ζητήσετε, δεν περισσεύει ζάλιο. Η κυρία δασκάλα με το τουφέκι μου εκεί. Με το τουφέκι. Λοιπόν, πιστεύω έκανα μια καλή κάλυψη. Για να δούμε και εδώ πέρα περιπατητά. Και θα με υποκειοποιήσει να σύσω τον τρίποδα που δεν στείνεται, γιατί βλέπετε παιδιά το τοιχείο πόσο υψηλό είναι και ο τρίποδας δεν είναι και 4 μέτρα. Για τους λάτρεις της λεπτομέρειας και της απόλυτης θέασης, δυστυχώς παιδιά δεν μπορώ να κάνω κάτι με τον τρίποδα, κουνάει ο τρίποδας, τον έχω χιαστεί, όχι χιαστεί, λοξός. Δανειάζονται τώρα τα σίδερα, όχι δεν δανειάζονται, πάρτηκαν για να πάνε κάπου, για να συνεχιστεί το έργο. Καθώς εκεί πέρα τα φενιζόλ πάνε και έρχονται. Πιστεύω έκανα μια καλή κάλυψη, ξέφυγα του δεκαλέπτου, ένα βίντεο σήμερα, πιστεύω. Αυτά τα χειρίζεται όλα ο Χριστάκης στο TV, που τον ευχαριστώ μέσα από την καρδούλα μου, το Χριστάκη του TV που αμισθεί, επαναλαμβάνω, αμισθεί ούτε ένα σέντι, δεν μου έχει πει το παιδί, Γιώργο ξέρεις κάτι, μέχρι τόσες ώρες και παλεύω για το κανάλι σου. Το κανάλι είναι όλων παιδιά, όλων. Δείχνουμε αεκάρα. Το ξεκίνησα επειδή το είχα αποσκεφθεί στο συγχωρεμένο τον πατέρα μου που έφυγε 55 ετών ένα Μάρτι του 2006. Μετά από 2 μήνες γεννήθηκε ο γιος μου Μανώλης, ούτε καν προλάβει τον παππού, τον πατέρα μου τον Μανώλη, και σε αυτόν είναι όλα μα όλα τα βίντεο αφιερωμένα και γι' αυτό κάνω αυτό που κάνω εδώ και 2,5 χρόνια. Να σας περιγράφω και να σας δείχνω τις εργασίες στην Αγία Σοφιά. Όποιος το θέλει πιστεύει, σεβαστείτε αυτή την άποψη. Μην πιστεύετε φαύλους και ανθρώπους που θέλουν μόνο να δημιουργήσουν κακό στα σπλάχνα της ΑΕΚ, στον κάθε φίλαθρο της ΑΕΚ. Να είστε καλά λεβέντες μου, ζήτω η ΑΕΚ, ζήτω η Ανάκασα, ζήτω οι Ανακασιώτες, ζήτω η Original όπου γης, ζήτω το Γκέτο, ζήτω οι Πειρατές του Ονείρου και όλα τα σίγμα φι της Ελλάδος και της επαρχίας και του εξωτερικού που υπάρχουν αεξίδες. Να είστε όλοι καλά και να την έχουμε πάντα σηκωμένη. Πάμε παιδιά να σας δείξω τα αποκαλυπτικά πλάνα, τα μαγικά πλάνα του συστήματος του τομέα 13. Βλέπετε εδώ πέρα αυτή η γραμμή ας πούμε των σιδεριών. Κάνει λίγο κούρμπα, ελάχιστη κούρμπα προς τα μέσα. Οι κολονάρες είναι θεόρατες, τις βλέπετε. Έχουν αποκαλυφθεί 3. Λογικά, κατ' εμέ, αύριο πάμε για να σκυροδετήσουμε 5 κολόνες αύριο. Πρώτα ο Θεός, να μας έχει καλά ο Θεός και η Παναγία, να μας κάνει την τιμή και ο Πρόεδρος να έρθει εδώ, να ανταλλάξουμε απόψεις, να μας πει το όραμά του, μπας και πάρουμε κανένα αποκλειστικό. Προεδράρα, το έχεις υποσχεθεί. Θα το πω και στο κανάλι. Είναι μια μαγεία ρε παιδιά. Φανταστείτε ότι εδώ πέρα θα γίνουν τα μουσεία της Αϊκάρας και κατά παιδιά που με ρωτάνε μόνο μουσεία, όχι ρε παιδιά. Ό,τι έχει πει η ΠΑΕ. Και το μπαρμπέρικο θα γίνει και το χαμάμ θα γίνει και ό,τι έχει. Διαβάστε τα σχέδια. Έτσι, διαβάστε τα σχέδια, τα αποκαλυπτικά, να δείτε τα πάντα. Εγώ προπερασμένο Σάββατο, δείτε όλοι τα αποκαλυπτικό βίντεο παιδιά που κατάφερα με την άδεια του κυρίου Νίκου να μπούμε στο γήπεδο, να δω αυτά που μας ενδιαφέρουν, όχι μόνο τα των κερκιδών, που με τον drone φυσικά τα έχω πάρει πολλά και πλέον, αλλά και τα έγκατα, παιδιά τα έγκατα. Είναι απίστευτη η χώρη, να, εδώ δηλαδή υπάρχει μια κούρμπα όπως βλέπουμε μέσα εδώ, για να μπαίνουν τα αυτοκίνητα. Δείτε το βίντεο παιδιά που γράφω στα έγκατα της Αγίας Σοφιάς, είναι θεϊκό για μένα, από τα καλύτερα που έχω τραβήξει, αν και είναι και με κινητό, γιατί δεν είχα πάρει την κάμερα μαζί. Τέλος πάντων, λοιπόν, με αυτά, να είστε καλά, ζήτω η ΑΕΚΑΡΑ, ζήτω οι ΑΕΚΖΙΔΕΣ, ζήτω η ΑΝΑΚΑΣΑ και να την έχουμε πάντα σηκωμένη. Να είστε όλοι καλά, παιδιά!